Μάθημα 1. Επιλογής καφέ. Καλημέρα, Άννα. Ήθελα να δοκιμάσω ένα νέο καφέ. Έχετε κάποιες συστάσεις? Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικούς καφές. Τι προτείνετε? Πρόσφατα ανακάλυψα ένα μέρος που σερβίρει καταπληκτική κρύα Παρασκευή. Είναι τέλειο για τις ζεστές μέρες. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Απολαμβάνω επίσης μια καλή κρύα Παρασκευή. Έχουν ιδιαίτερες γεύσεις. Ναι, προσφέρουν επιλογές βανίλιας και φουντουκιού. Ενισχύουν πραγματικά τη γεύση. Λατρεύω τους καφέδες με γύση. Συνήθως πηγαίνω για ματάτα καραμέλας. Είναι γλυκό και νόστιμο. Αυτό είναι ένα κλασικό. Το έχω δοκιμάσει μερικές φορές και είναι πάντα ικανοποιητικό. Αν σας αρέσουν οι γλυκοί καφέδες, θα πρέπει να δοκιμάσετε και τη μόκα τους. Είναι πλούσιο και σοκολατένιο. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Πάμε να το δούμε μαζί αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 2. Αφύτικος ενθουσιασμός. Γεια σου Άννα, έπιασες το παιχνίδι χθες το βράδυ. Γεια σου Γιάννη, όχι μου έλειψε. Ποιος κέρδισε? Ήταν ένα έντονο μάτς. Οι γηπεδούχοι κέρδισαν μόλις ένα βαθμό στα τελευταία λεπτά. Η ραδαρπητική επιτυχία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Άκουσα εγώ ότι έπαιξαν πολύ καλά. Το έκαναν. Η άμυνα ήταν δυνατή και ο κόσμος ηλεκτρικός. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Παρακολουθείτε συνήθως τα παιχνίδια τους. Ναι, προσπαθώ να πιάσω τους περισσότερους. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπεις πως αποδίδουν. Πρέπει να αρχίσω να βλέπω και εγώ. Φαίνεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε το άθλημα και να δεθείτε με φίλους. Οριστικά. Επιπλέον, η ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια των αγώνων είναι ασυναγώνιστη. Μάθημα 3. Περιπέτειες στο νησί. Γεια σου Άννα, έχεις ταξιδέψει ποτέ σε κάποιο απομακρυσμένο νησί? Γεια σου Γιάννη, ναι. Πήγα σε ένα απομονωμένο νησί στην Καραϊβική πέρυσι. Ήταν απίστευτο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πώς ήταν το νησί? Ήταν πανέμορφο, με λευκές αμμουδιές και κρυστάλλινα νερά. Ιδανικό για κολύμπη και χαλάρωση. Εκπληκτική επιτυχία. Δοκίμασες κανένα θαλάσσιο σπόρο όσο ήσουν εκεί? Ναι, πήγα για ψαροντούφεκο και είδα τόσα πολύχρωμα ψάρια. Ένιωσα σαν να κολυμπά σε ενιδρίο. Αυτό πρέπει να κόβει την ανάσα. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω κολύμβηση με αναπνευστήρα. Ήταν εύκολο να μάθεις. Αυτή η Οι υπηρεστές ήταν πολύ εξυπηρετικοί και το έκαναν εύκολο Είναι για υπέροχο να το χάρους. ακούς. Εξερευνήσατε και το ίδιο το νησί? Ναι, έκανα πελοπορία σε μια άποψη που έβλεπε ολόκληρη την ακτογραμμή. Η θέα ήταν εκπληκτική. Ακούγεται σαν μια τέλεια περιπέτεια. Θα ήθελα να επισκεφτώ ένα απομακρυσμένο νησί κάποια μέρα. Είναι μια τόσο αναζωογονητική εμπειρία, μακριά από τη φασαρία της καθημερινότητας. Μπορώ να φανταστώ. Θα πρέπει να αρχίσω να σχεδιάζω ένα ταξίδι σύντομα. Μάθημα 4. Μια μέρα δίπλα στη λίμνη. Καλημέρα, Άννα. Σκεφτόμουν να επισκεφτώ αυτή την όμορφη λίμνη για την οποία μιλήσαμε. Γεια σου Γιάννη, τα ακούγεται τέλειο.
Είναι ένα τόσο γαλήνιο μέρος. Πρέπει να προσκαλέσουμε κάποιους φίλους να συμμετάσχουν. Φοβερή ιδέα. Όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Θα μπορούσαμε να περάσουμε μια φανταστική μέρα σε εξωτερικούς χώρους. Που δώστε. Θα μπορούσαμε να φέρουμε ένα πικνίκ και να απολαύσουμε λίγο φαγητό δίπλα Μπορώ στο να νερό. ετοιμάζω σάντουιτς και σνακ. Τι άλλο να φέρουμε? Ας μην ξεχνάμε το ποτά. Θα φέρω λεμόνανα και λίγο ανθρακούχο νερό. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Και πρέπει να φέρουμε ένα φρίσμπι ή μια μπάλα για να παίξουμε. Θα είναι διασκεδαστικό να έχετε κάποιες δραστηριότητες για να απολαύσετε. Πιστεύετε ότι πρέπει να Τι θα ορίσουμε ώρα να λέγατε να βρεθούμε συναντηθούμε? γύρω στις 11 το πρωί, αυτό μας δίνει αρκετό χρόνο για να στήσουμε το πικνίκ μας. Τώρα μπορώ να στείλω μήνυμα στους φίλους μας και να τους ενημερώσω. Αυτή θα είναι μια Είμαι υπέροχη μέρα. ενθουσιασμένος. Το να περάσετε χρόνο δίπλα στη λίμνη με φίλους θα είναι τόσο χαλαρωτικό. Μάθημα 5. Σχεδιασμός έργου. Γεια σου Άννα, ήθελα να συζητήσουμε το χρονοδιάγραμμα του έργου μας. Πόσο συγκεκριμένοι πρέπει να είμαστε με το χρονοδιάγραμμα? Γεια σου Γιάννη, αυτό ακούγεται λογικό. Νομίζω ότι πρέπει να θέσουμε σαφείς προθεσμίες για κάθε φάση. Συμφωνώ. Βοηθά να κρατηθούν όλοι υπεύθυνοι. Πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε χρόνο προσωρινής αποθήκευσης για προσδόκητες καθυστερήσεις? Είναι πάντα καλό να προβλέπεις τις προκλήσεις. Λίγος επιπλέον χρόνος μπορεί να Δικαίωμα. εξώσει το άγχος αργότερα. Τι θα λέγατε να περιγράψουμε πρώτα τα κύρια ορόσημα? Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αναλύσουμε τα πάντα σε μικρότερες εργασίες. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Μας επιτρέπει να παρακολουθούμε την πρόοδο πιο αποτελεσματικά. Ποια ορόσημα πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα? Νομίζω ότι η έναρξη με την ερευνητική φάση είναι κρίσιμη. Μόλις έχουμε αρκετές πληροφορίες, μπορούμε να προχωρήσουμε με σιγουριά. Υπέροχο σημείο. Μετά από αυτό, θα πρέπει να επικεντρωθούμε στην ανάπτυξη και τη δοκιμή πριν από την τελική κυκλοφορία. Ναι. Η ύπαρξη ενός δομημένου χρονοδιαγράμματος θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και να εκπληρώσουμε τους στόχους μας εγκαίρως. Μάθημα 6. Χαιρετισμοί διακοπών. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν πώς να χαιρετήσω τους ανθρώπους όταν είσαι διακοπές. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Μπορεί πραγματικά να αλλάξει ανάλογα με το που βρίσκεστε. Ακριβώς. Εάν βρίσκεστε σε ένα τροπικό μέρος, μπορεί να θέλετε να πείτε κάτι σαν «Γεια από τον Παράδεισο». Αυτός είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να χαιρετάς τους ανθρώπους. Δίνει έναν χαρούμενο τόνο. Δικαίωμα, και αν βρίσκεστε σε μια πολυσύχναστη πόλη, ίσως κάτι σαν χαιρετισμούς από τους ζωντανούς δρόμους. Αυτό. Εχμαλωτίζει την ενέργεια της πόλης. Πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε τα σχέδια των διακοπών μας στους χαιρετισμούς μας? Οριστικά. Η κοινή χρήση του σημείου που βρίσκεστε μπορεί να κάνει τη συνομιλία πιο ελκυστική. Προσκαλεί άλλους να κάνουμε ερωτήσεις σχετικά με τις εμπειρίες σας. Ακριβώς. Και αν επισκέπτεστε έναν ιστορικό χώρο, θα μπορούσατε να πείτε «Εξερευνήστε την ιστορία εδώ». Μου αρέσει αυτό. Δίνει μια αίσθηση περιπέτειας και περιέργειας. Τι είδους χαιρετισμό θα χρησιμοποιούσατε? Μάλλον θα έλεγα κάτι σαν «κουνώντας από τα βουνά», αν έκανα πεζοπορία. Μάθημα 7. Σπάζοντας τις συνήθειες.
Γεια σου Άννα, ήξερες ότι σταμάτησε να δαγκώνει τα νύχια του τον Ιανουάριο? Γεια σου Γιάννη, αλήθεια, αυτό είναι εντυπωσιακό. Γιατί όμως ξεκινάει πάντα από τον Φεβρουάριο? Είναι ενδιαφέρον πως μπορεί να είναι τόσο δύσκολο να κόψει συνήθειες. Νομίζω ότι το άγχος παίζει μεγάλο ρόλο. Αυτό είναι λογικό. Μερικές φορές οι άνθρωποι επιστρέφουν στις παλιές συνήθειές τους όταν αισθάνονται καταπονημένοι. Ακριβώς. Ίσως θα μπορούσε να δοκιμάσει κάποιες τεχνικές ανακούφισης από το στρες, όπως ο διαλογισμός ή βαθιά αναπνοή. Είναι υπέροχες προτάσεις. Μπορεί να τον βοηθήσουν να διαχειριστεί καλύτερα το άγχος του. Δικαίωμα. Επίσης, το να κρατά τα χέρια του απασχολημένα με κάτι άλλο θα μπορούσε να είναι αποτελεσματικό. Σας αρέσουν τα παιχνίδια Infinity ακόμα και τον Τούλι. Αυτό θα μπορούσε να το αποσπάσει την προσοχή από το να δαγκώσει τα νύχια του. Ναι. Και ο καθορισμός μικρών στόχων μπορεί επίσης να βοηθήσει. Σαν να στοχεύετε να πάτε μία εβδομάδα χωρίς να δαγκώνετε. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Το να γιορτάζετε μικρές νίκες μπορεί να τονώσει την αυτοπεποίθηση. Απολύτως. Το παν είναι να κάνεις σταδιακές αλλαγές και να βρεις αυτό που λειτουργεί καλύτερα για αυτόν. Μάθημα 8. Σχέδια πληρωμών. Καλημέρα, Άννα. Ποιες είναι οι σκέψεις σας για το χρονοδιάγραμμα πληρωμών για το έργο? Γεια σου Γιάννη. Νομίζω ότι πρέπει να προτιμήσουμε μια τριμηνιαία πληρωμή. Είναι πιο εύκολο να διαχειριστείτε τις ταμεικές ροές με αυτόν τον τρόπο. Συμφωνώ. Οι τριμηνιαίες πληρωμές παρέχουν μια σαφή δομή και βοηθούν στον προϋπολογισμό. Επιπλέον, μας επιτρέπει να αξιολογούμε την πρόοδο κάθε λίγους μήνες. Αυτό είναι σημαντικό για την αξιολόγηση του έργου. Ακριβώς. Κρατά τους πάντες υπόλογους και διασφαλίζει ότι παραμένουμε σε καλό δρόμο. Πιστεύετε ότι πρέπει να προσφέρουμε κίνητρο για απρόορες πληρωμές? Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μια μικρή έκπτωση θα μπορούσε να ενθαρρύνει τις έγκαιρες πληρωμές. Θα ωφελούσε και τις δύο πλευρές. Έχετε σκεφτεί πως πρέπει να τα επικοινωνήσουμε αυτό? Νομίζω ότι ένα σαφές email που περιγράφει το πρόγραμμα πληρωμών και τα κίνητρα θα λειτουργήσει καλά. Μάθημα 9. Μοναδικές εμπειρίες. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν πως ο καθένας έχει μοναδικές εμπειρίες που τον διαμορφώνουν. Γεια σου Γιάννη, γίνεται τόσο αλήθεια. Κάθε εμπειρία μας διδάσκει κάτι πολύτιμο. Ακριβώς. Ακόμη και οι μικρές στιγμές μπορούν να αφήσουν ένα μόνιμο αντίκτυπο. Για παράδειγμα, το ταξίδι σε ένα νέο μέρος μπορεί να διευρύνει τις προοπτικές μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η γνωριμία με νέους ανθρώπους και η εμπειρία διαφορετικών πολιτισμών είναι εμπλουτισμένη. Και μας βοηθά να εκτιμήσουμε περισσότερο τη δική Έχετε μας κάποιες ζωή. μοναδικές εμπειρίες που σας ξεχωρίζουν? Ναι, η πεζοπορία σε ένα βουνό και η παρακολούθηση της Ανατολής ήταν αξέχαστη. Έλειωθε μαγικά. Ακούγεται απίστευτο. Θα ήθελα πολύ να έχω μια παρόμοια εμπειρία. Πρέπει να σχεδιάσουμε μαζί μια πεζοπορία. Μάθημα 10. Βέλτιστη απόδοση. Γεια σου Άννα, διάβασα ότι η σωστή ξεκούραση είναι σημαντική για τη βέλτιστη απόδοση. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι απολύτως αλήθεια. Χωρίς αρκετό ύπνο, η παραγωγικότητά μας μπορεί να υποφέρει. Ακριβώς. Έχετε κάποιες συμβουλές για έναν αρχάριο σαν εμένα για να βελτιώσει τη ρουτίνα του ύπνου μου?
Η δημιουργία μιας σταθερής ώρας ύπνου είναι το κλειδί. Το να πηγαίνετε για ύπνο και να ξυπνάτε την ίδια ώρα βοηθά στη ρύθμιση του ρολογιού του σώματός σας. Αυτό είναι λογικό. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Ο περιορισμός του χρόνου οθόνης πριν τον ύπνο είναι επίσης σημαντικός. Το μπλε φως από τις συσκευές μπορεί να επηρεάσει τον ύπνο. Το έχω ακούσει αυτό. Ίσως θα έπρεπε να διαβάσω ένα βιβλίο αντί να χρησιμοποιώ το τηλέφωνό μου τη νύχτα. Το διάβασμα μπορεί να σας βοηθήσει να χαλαρώσετε το μυαλό σας και να σας προετοιμάσει για ύπνο. Υπάρχουν συγκεκριμένοι τύποι βιβλίων που προτείνεται για κλείσιμο. Και η ελαφριά μυθοπλασία ή ακόμα και η ποίηση μπορεί να είναι καταπαϊντική. Είναι ωραίο να δραπετεύει σε έναν άλλο κόσμο. Θα το δοκιμάσω. Τι γίνεται με τη δημιουργία ενός ήρεμου περιβάλλοντος στην κρεβατοκάμαρά μου? Χαμηλώστε τα φώτα, διατηρήστε το δωμάτιο δροσερό και σκεφτείτε να χρησιμοποιήσετε αιθέρια έλαια όπως η λεβάντα για μια Ακούγονται χαλαρωτική εξαιρετικές ατμόσφαιρα. προτάσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βελτιώνω τις συνήθειες ύπνου μου. Μάθημα 11. Συνήθειες τηλεφώνου. Καλημέρα, Άννα. Έχετε παρατηρήσει πόσο χρόνο αφιερώνουν οι άνθρωποι στα τηλέφωνά τους αυτές τις μέρες? Και συγγένει, ναι, είναι αρκετά εκπληκτικό. Πολλοί άνθρωποι φαίνονται κολλημένοι στις οθόνες τους. Ξέρω. Μερικές φορές αναρωτιέμαι πώς επηρεάζει τις κοινωνικές μας αλληλεπιδράσεις. Αυτό είναι μια έγκυρη ανησυχία. Οι άνθρωποι συχνά χάνουν τις συνομιλίες πρόσωπο με πρόσωπο επειδή είναι αποσπασμένοι. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να υπάρχει ισορροπία μεταξύ του χρόνου οθόνης και των αλληλεπιδράσεων στην πραγματική ζωή. Αυτή η ο καθορισμός συγκεκριμένων μερών Αυτή είναι μια ελέγχου των καλή τηλεφώνων συμβουλή. μας μπορεί να βοηθήσει. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να μειώσουμε τον χρόνο οθόνης? Η ενασχόληση με χόμπι ή υπαίθριες δραστηριότητες είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποσυνδέσετε την βρύλια. Μπορεί να είναι ένα ζώο γονικό. Αληθής. Μου αρέσει η πεζοπορία και το διάβασμα. Αυτές οι δραστηριότητες μπορούν πραγματικά να με απομακρύνουν από το τηλέφωνό μου. Αυτά είναι τέλεια. Επιπλέον, το να περνάς χρόνο στη φύση έχει τα δικά του ωφέλη. Θα κάνω μια προσπάθεια να περιορίσω τη χρήση του τηλεφώνου μου και να επικεντρωθώ περισσότερο σε δραστηριότητες που μου αρέσουν. Μάθημα 12. Ιστορία και ηθική. Γεια σου Άννα, έχεις μελετήσει ποτέ τους κοινωνικούς και πολιτικούς ηγέτες του παλιού Νότου? Και συγγένει, ναι. Είναι ένα συναρπαστικό αλλά πολύπλοκο θέμα, ειδικά όσον αφορά τη χρήση της δουλείας τους. Απολύτως. Πολλοί από αυτούς τους ηγέτες έχτισαν τον πλούτο και τη δύναμή τους στις πλάτες των σκλαβωμένων ανθρώπων. Είναι συγκλονιστικό να σκεφτόμαστε πόσο βαθιά ριζωμένο ήταν αυτό το σύστημα στην κοινωνία. Δικαίωμα διαμόρφωσε όχι μόνο την οικονομία αλλά και τις κοινωνικές δομές της εποχής. Και οι ηθικές επιπτώσεις ήταν τεράστιες. Γύρει ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ακριβώς. Πολλοί ηγέτες το δικαιολογούσαν ισχυριζόμενοι ότι ήταν απαραίτητο για την αγροτική τους οικονομία. Αλλά αυτός ο συλλογισμός δεν δικαιολογεί τα βάσανα και την εκμετάλλευση που εμπλέκονται. Όχι, δεν έχει. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτές τις ιστορίες για να μπορούμε να μάθουμε από αυτές. Η κατανόηση του παρελθόντος μπορεί να μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε τα τρέχοντα ζητήματα ανισότητας σήμερα. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της υπεράσπισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Μάθημα 13. Κάνοντας κρατήσεις.
Καλημέρα, Άννα. Θα ήταν υπέροχο αν μπορούσαμε να βγάλουμε εισιτήρια για τη συναυλία την επόμενη εβδομάδα. Γεια σου Γιάννη, μπορείς να επιβεβαιώσεις τις θέσεις? Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαστε μαζί. Σίγουρος. Θα ελέγξω τον πίνακα θέσεων τώρα. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες καλές θέσεις. Ελπίζω να έχουμε θέσεις κοντά στη σκηνή. Είναι πολύ πιο διασκεδαστικό έτσι. Συμφωνώ. Η ενέργεια είναι πάντα καλύτερη όταν είσαι πιο κοντά. Περιμένετε λίγο μέχρι να σας τα κλείσω. Κανένα πρόβλημα. Ανυπομονώ να δω το συγκρότημα ζωντανά. Το έχεις ξαναδεί? Ναι, τους είδα πριν κάνα 2 χρόνια. Έκαναν μία απίστευτη παράσταση. Αυτό με κάνει ακόμα πιο ενθουσιασμένο. Θυμάστε κάποια συγκεκριμένα τραγούδια που έπαιξα? Οριστικά. Το hit single τους έκανε πραγματικά τους πάντες να χορέψουν. Ελπίζω να το ξαναπαίξουν. Μάθημα 14. Ονειρεμένες αποδράσεις. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί τα σχέδια των διακοπών μας? Γεια σου Γιάννη, ναι. Μπορείτε να δοκιμάσετε να νοικιάσετε μια παραθαλάσσια βίλα ή να κάνετε κράτηση σε ένα φιλόξενο μπουτίκ ξενοδοχείο σε κοντινή απόσταση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει η ιδέα να ξυπνάω με θέα στον ωκεανό. Τι idea, ποδά! Μια παραθαλάσσια βίλα θα ήταν τόσο χαλαρωτική. Θα μπορούσαμε να απολαύσουμε τα πρωινά μας ακριβώς δίπλα στη θάλασσα. Ακριβώς. Φανταστείτε να πίνετε καφέ στη βεράντα ακούγοντας τα κύματα. Θα ήταν το τέλειο ξεκίνημα της ημέρας. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να κάνουμε barbecue το βράδυ. Ναι. Και ένα μπουτίκ ξενοδοχείο μπορεί να προσφέρει μοναδικές τοπικές εμπειρίες, όπως μαθήματα μαγειρικής ή ξεναγήσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ωραίο να βυθιζόμαστε στην τοπική κουλτούρα. Τι γεωγραφικό πρώτο μας. Νομίζω ότι κλείνω προς τη βίλα για αυτή την αίσθηση της ιδιωτικής παραλίας. Αλλά το ξενοδοχείο ακούγεται επίσης ενδιαφέρον. Και οι δύο επιλογές έχουν τα προνόμια τους. Η βίλα είναι ιδανική για χαλάρωση, ενώ το ξενοδοχείο προσφέρει άνεση. Αληθής. Θα μπορούσαμε ακόμη και να χωρίσουμε τη διαμονή μας μεταξύ των δύο. Λίγες μέρες σε βίλα και μετά λίγες σε ξενοδοχείο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Κάμας έδινε το καλύτερο και των δύο κόσμων. Επιπλέον, διατηρεί το ταξίδι συναρπαστικό. Ακριβώς. Θα αρχίσω να ερευνώ ορισμένες επιλογές για να δω τι είναι διαθέσιμο. Μάθημα 15. Πρωινές ρουτίνες. Καλημέρα, Άννα. Σκεφτόμουν πόσο σημαντική είναι μια καλή πρωινή ρουτίνα. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι έξυπνο. Ένα υπέροχο πρωινό μπορεί πραγματικά να ξεκινήσει τη μέρα σας. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι όταν ξυπνάω νωρίς και προγραμματίζω τη μέρα μου, νιώθω πιο παραγωγικός. Αυτή η δίνει θετικό τώρα για την υπόλοιπη ημέρα. Επιπλέον, αποφεύγει τους πολυσύχναστους κόρους στην πρωινή βιασύνη. Ναι. Μου αρέσει να πηγαίνω μια βόλτα ενώ είναι ακόμα ήσυχα έξω. Είναι τόσο ειρηνικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Συνήθως μου αρέσει να διαλογίζομαι για λίγα λεπτά για να καθαρίσω το μυαλό μου. Ο διαλογισμός είναι μια εξαιρετική πρακτική. Πρέπει να το δοκιμάσω. Τι ώρα ξυπνάτε συνήθως? Σοπεύω γύρω στις 6:30 του μη. Μου δίνει αρκετό χρόνο για να προετοιμαστώ χωρίς να βιάζομαι. Αυτή είναι μια καλή ιδέα.
Ίσως ρυθμίσω το ξυπνητήρι μου λίγο νωρίτερα για να ενσωματώσω λίγο χρόνο ησυχίας. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με πρόθεση. Τι άλλο θέλετε να προσθέσετε στη Θα ήθελα ρουτίνα να σας? συμπεριλάβω ελαφρές διατάσεις ή γιόγκα. Θα βοηθούσε να ξυπνήσω το σώμα μου. Μάθημα 16. Έβρεση αγορών. Γεια σου Άννα, βρήκες κάτι που σου άρεσε όταν ψώνιζες χθες? Γεια σου Γιάννη, ναι. Βρήκα ένα υπέροχο τζιν και ένα κομψό σακάκι. Ήταν ένα επιτυχημένο ταξίδι. Αυτό είναι φοβερό. Ήταν τα τζιν σε πώληση. Μου αρέσει να βρίσκω καλές προσφορές. Κάνει Συμφωνώ τις αγορές απόλυτα. να νιώθουν ακόμα Τι καλύτερα. στυλ διάλεξες για το τζιν? Πήρα για ένα φλασικό ίσιο πόδι. Είναι ευέλικτα και μπορούν να φορεθούν πάνω ή κάτω. Έξυπνη επιλογή. Το τζιν σε ίσιο πόδι μπορεί να συνδυαστεί με σχεδόν οτιδήποτε. Τι γίνεται με το σακάκι? Είναι ένα ελαφρύ τζιν μπουφάν. Ιδανικό για στρώσει σε αυτόν τον καιρό. Ακούγεται σαν μια υπέροχη προσθήκη στην καρνταρόμπα σας. Αγοράσατε κάτι άλλο? Μόνο μερικά αξεσουάρ, όπως ένα χαριτωμένο κασκό και μερικά σκουλαρίκια. Ολοκληρώνουν πραγματικά τα άφης. Όμορφη. Τα αξεσουάρ μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Πρέπει να ανανεώσω και την καρνταρόμπα μου. Είναι πάντα διασκεδαστικό να ανανεώνεις το στυλ σου. Έχετε κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σας? Ψάχνω για ένα νέο ζευγάρι αθλητικά παπούτσια και μερικά άνετα πουκάμισα για casual εξόδους. Μάθημα 17. Κανόνες οδού. Καλημέρα, Άννα. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι την οδική ασφάλεια. Πρέπει όλοι να ακολουθούν τους κανόνες του δρόμου. Γεια σου Γιάννη, απολύτως. Είναι ζωτική σημασία για την ασφάλεια όλων, ειδικά με τόσα πολλά οχήματα και ποδήλατα τριγύρω. Δικαίωμα. Πιστεύω ότι οι ποδηλάτες πρέπει να υποχωρούν στους πεζούς στις διαβάσεις πεζών. Είναι λογικό να κρατάμε όλους ασφαλείς. Οι πεζοί έχουν το δικαίωμα διέλευσης, αλλά είναι επίσης σημαντικό για τους ποδηλάτες να είναι προσεκτικοί. Ακριβώς. Το παν είναι να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον στο δρόμο. Τι πιστεύετε για τους ποδηλατόδρομους? Είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι αποκλειστικοί ποδηλατόδρομοι μπορούν να αποτρέψουν ατυχήματα και να ενθαρρύνουν περισσότερους ανθρώπους να οδηγήσουν. Συμφωνώ. Κάνει την ποδηλασία ασφαλέστερη και πιο ελκυστική. Έχετε οδηγήσει ποτέ το ποδήλατό σας στην πόλη? Μπορεί να είναι λίγο τρομακτικό, αλλά οι ποδηλατόδρομοι βοηθούν πολύ. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος εξερεύνησης. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πρέπει να το δοκιμάσω. Έχετε κάποιες συμβουλές για αρχάριους? Ξεκινήστε με πιο ήσυχους δρόμους και να έχετε πάντα επίγνωση του περιβάλλοντός σας. Μεγάλη συμβουλή. Θα το έχω υπόψη μου όταν ξεκινήσω περισσότερο το ποδήλατο. Μάθημα 18. Αθλητισμός στο Καναδά. Γεια σου Άννα, έχεις ακούσει για τα διάφορα αθλητικά πρωταθλήματα στον Καναδά? Και Γιάννη, ναι. Ο Καναδάς έχει μια πλούσια αθλητική κουλτούρα, ειδικά με πρωταθλήματα χόκι και λακρός. Απολύτως. Εκτιμάται ότι ο επαγγελματικός αθλητισμός και τα πρωταθλήματα σε όλη τη χώρα συμβάλλουν σημαντικά στην οικονομία. Αυτό είναι συναρπαστικό.
Του χόκι συγκεκριμένα φαίνεται να είναι ηθικό πάθος. Γιατί νομίζεις ότι είναι αυτό? Νομίζω ότι είναι βαθιά ριζωμένο στην καναδική ιστορία και το κλίμα. Ο κρύος καιρός το κάνει ιδανικό για σπορ στον πάγο. Το λακρός είναι επίσης μοναδικό στο Καναδά και ορίτεται ηθικό μας καλοκαιρινό άθλημα. Ακριβώς. Λατρεύω το πως και τα δύο αθλήματα έχουν τόσο ισχυρό κοινό. Ακολουθείτε κάποια ομάδα? Είναι μεγάλος θαυμαστής των Toronto Maple Leafs. Τα παιχνίδια της είναι πάντα συναρπαστικά να τα παρακολουθείς. Αυτό είναι υπέροχο. Υποστηρίζω τους Calgary Flames. Η αντιπαλότητα μεταξύ αυτών των ομάδων δημιουργεί συναρπαστικές αναμετρήσεις. Θα σίγουρα. Είναι πάντα διασκεδαστικό να παρακολουθείς παιχνίδια με φίλους, ειδικά κατά τη διάρκεια των play-off. Τι γίνεται με το λακρός? Έχω δει μερικά παιχνίδια. Η ταχύτητα και η ικανότητα που εμπλέκονται είναι εντυπωσιακές. Έχεις παίξει ποτέ? Είναι ένα παιχνίδι με γρήγορο ρυθμό, άρα το απόλαυσα. Τι γίνεται με εσάς? Έχω παίξει ψυχαγωγικά. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να διασκεδάζετε με φίλους. Μάθημα 19. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ευημερία. Καλημέρα, Άννα. Έχω σκεφτεί πως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επηρεάζουν την ευημερία μας. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Μπορεί να είναι και θετικό και αρνητικό, ανάλογα με το πώς το χρησιμοποιούμε. Ακριβώς. Το να ακολουθούμε εμπνευσμένους λογαριασμούς μπορεί να μας παρακινήσει, αλλά πρέπει επίσης να μην ακολουθούμε λογαριασμούς που μας κάνουν να νιώθουμε άσχημα με τον εαυτό μας. Είναι σημαντικό να επιμελούμε τις ροές μας για να προωθήσουμε τη θετικότητα και την Έχω αυτοπεποίθηση. παρατηρήσει ότι όταν βλέπω πάρα πολλές τέλειες εικόνες, μπορεί να οδηγήσει σε σύγκριση και δυσαρέσκεια. Αυτό είναι τόσο αλήθινο. Είναι εύκολο να ξεχνάμε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης συχνά δείχνουν μόνο τα κυριότερα σημεία της ζωής των ανθρώπων. Δικαίωμα. Προσπαθώ να εστιάσω σε λογαριασμούς που μοιράζονται πραγματικές εμπειρίες και ενθαρρύνουν την αυθεντικότητα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η ενασχόληση με υποστηρικτικές κοινότητες μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Στα σίγουρα. Έχετε βρει λογαριασμούς που σας αρέσουν πραγματικά? Ακολουθώ μερικούς υποστηρικτές ψυχικής υγείας. Οι αναρτήσεις τους είναι ενθουσιώδεις και μου θυμίζουν να προσέχω Αυτό τον ακούγεται εαυτό μου. υπέροχο. Θα ψάξω για παρόμοιους λογαριασμούς. Το παν είναι να περιβάλλουμε τον εαυτό μας με θετικότητα. Μάθημα 20. Σχολική ζωή. Γεια σου Άννα, θυμάσαι τη νέα μας δασκάλα, το όνομά του είναι κύριος Πάρκερ. Γεια σου Γέννη, ναι. Άκουσα ότι έχει πολλές ενδιαφέρουσες μεθόδους διδασκαλίας. Τι πιστεύετε για αυτόν? Νομίζω ότι είναι υπέροχος. Κάνει τη μάθηση διασκεδαστική και ασχολείται πραγματικά με τους μαθητές. Αυτό είναι φοβερό. Λατρεύω τους δασκάλους που μπορούν να συνδεθούν με τις τάξεις τους. Τι μάθημα διδάσκει? Διδάσκει ιστορία. Οι ιστορίες του για το παρελθόν κάνουν τα μαθήματα να ζωντανεύουν. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πάντα μου άρεσε η ιστορία όταν παρουσιάστηκε με συναρπαστικό τρόπο. Ακριβώς. Και μας ενθαρρύνει να κάνουμε ερωτήσεις, κάτι που κάνει την τάξη πιο διαδραστική. Αυτό είναι σημαντικό. Μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα το υλικό.
Παρεμπιπτόντως, ξέρετε τι ώρα ξεκινούν τα μαθήματά μας? Ναι, το κουδούνι του σχολείου χτυπάει στις 8:45 π.Μ. Πρέπει να προσπαθήσουμε να είμαστε στην ώρα μας. Δεν θέλω να χάσω κανένα από τα μαθήματα του ΚΑΠΑ. Πιστεύετε ότι θα μας δώσει κάποια έργα? Πιθανώς. Ανέφερε ότι θέλει να εργαστούμε σε ομαδικά έργα για να ενθαρρύνουμε την ομαδική εργασία. Λοιπόν, είναι αυτό. Η συνεργασία με συμμαθητές μπορεί να κάνει τη μάθηση ακόμα πιο ευχάριστη. Στα σίγουρα. Ας φροντίσουμε να καθίσουμε μαζί για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε εύκολα. Μάθημα 21. Παραδόσεις των ευχαριστειών. Καλημέρα, Άννα. Καθώς πλησιάζει η μέρα των ευχαριστειών, σκέφτομαι τις παραδόσεις μας. Γεια σου Γιάννη, και εγώ. Η ημέρα των ευχαριστειών είναι μια τόσο ιδιαίτερη στιγμή. Τι κάνετε συνήθως? Η οικογένειά μου έχει ένα μεγάλο δείπνο με πολύ φαγητό. Από ένα μεγάλο πορτοκαλί λαχανικό που φυτρώνει στο έδαφος φτιάχνουμε κολοκυθόπιτα. Ακούγεται νόστιμο. Η κολοκυθόπιτα είναι κλασική. Βοηθάτε στο μαγείρεμα. Μερικές φορές. Μου αρέσει να βοηθάω τη μαμά μου να ετοιμάζει τα γεύματα. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να δεθείτε. Αυτό. Η οικογένειά μου φτιάχνει επίσης μια γαλοπούλα και γέμιση και πάντα συμπεριλαμβάνουμε σάλτσα κράμπερι. Μίμη. Η σάλτσα κράμπερι προσθέτει μια ωραία πικρή γεύση. Έχετε κάποια ιδιαίτερα πιάτα? Η γιαγιά μου φτιάχνει την περίφημη κατσαρόλα της βίκο πατάτας. Είναι Αυτό πάντα ακούγεται επιτυχία. καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Τι άλλο απολαμβάνετε κατά τη διάρκεια της ημέρας των ευχαριστειών? Μ' αρέσει να περνάω χρόνο με την οικογένεια και να μοιράζομαι αυτά για τα οποία είμαστε ευγνώμονες. Είναι συγκινητικό. Απολύτως. Είναι μια υπέροχη στιγμή να σκεφτούμε τη χρονιά και να εκτιμήσουμε τους αγαπημένους μας. Μάθημα 22. Σχεδιασμός πικνιέτερε. Γεια σου Άννα, άρχισες να προγραμματίζεις για το πικνίκ μας αυτό το Σαββατοκύριακο. Γεια σου Γιάννη, ναι. Σκεφτόμουν τι έπρεπε να φέρουμε. Έχετε καμία ιδέα? Νομίζω ότι τα σάντουιτς θα ήταν μια εξαιρετική επιλογή. Συσκευάζονται εύκολα και νόστιμα. Θα φροντίσω να φέρω και φρέσκα φρούτα. Θα είναι αναζωογονητικό σε μια ζεστή μέρα. Απολύτως. Ίσως μπορούμε επίσης να ετοιμάσουμε μερικά σνακ, όπως πατατάκια ή μπάρες γκρανόλα. Θέατρο. Θα πρέπει επίσης να ετοιμάσουμε μερικά ποτά. Τι τα λέγατε για τη λεμονάδα? Ναι. Η λεμονάδα θα είναι τέλεια. Σε περίπτωση που ζεσταθεί πολύ, θα έχουμε κάτι δροσερό να απολαύσουμε. Θα φέρω ένα ψυγείο για να κρατήσει τα πάντα παγωμένα. Πιστεύετε ότι χρειαζόμαστε Οριστικά. μια κουβέρτα? Μια κουβέρτα για πικνίκ θα το κάνει πιο άνετο. Θα φέρω ένα από το σπίτι. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτό το πικνί. Θα είναι ένα ωραίο Το ίδιο διάλειμμα και από τη εδώ. ρουτίνα μας. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα.